Είχαμε σήμερα εδώ κινητοποίηση ένα καμάκιο, στηριζόμενοι και από άλλα δύο μπλόκα από το μεσημέρι και από την Λογόνη την Ασυναμισή. Σας καλωσορίζουμε. Σας καταθέτουμε τα αιτήματά μας. Θέλουμε να τα βάλουμε πριν με τη ψήφια εντάξεως και να τα αναλύσουμε, ένα προς ένα. Τα αιτήματα τα γνωρίζετε, τα έχουμε καταθέσει κι άλλες. Υπάρχουν συζητήσεις, έχουμε κάνει και συναντήσεις και άλλες. Και με τον σύλλογό σας, αλλά και με πρωτοβουλίες που πήραμε και έχουν να κάνουν με την πρόοδο του αιτήματος και Υπουργείου, με επιστολές. Αλλά και με κατευθείαν συναντήσεις στο Υπουργείο, μια αντιπροσωπεία που πήραμε και αφορούσε συγκεκριμένα πράγματα. Και μετά τις κλιμακώσεις που έχουν γίνει από τη μεριά μας, να κατεβεί ο τόνος και όλη η ένταση προς τα κάτω για να προηγηθεί η κυβέρνηση, γιατί μας αγνοεί. Μία παρέμβαση από αυτού που μπορώ να κάνω. Παρακαλώ. Θα ήθελα να παρακαλώ πολύ και εγώ από την πλευρά του λογοδοτικού μας αυτά να μεταφερθούν το συντομότερο δυνατό, αν είναι δυνατό. Στου κατάλληλου φορεί. Το έλεγα αμέσω μετά. Αυτό. Ωραία. Λοιπόν, γιατί όπω δεν ξέρω αν γνωρίζετε, την ίδια κινητοποίηση είχαμε κάνει και εμεί στη δική μα περιοχή, ερώτηση, ακόμα και στον Περιφερειάρχη. Αλλά στο τέλο, μέχρι και προχτέ, μάθαμε ότι δεν είχε τίποτα υπουργό στα χέρια του σχετικά τουλάχιστον με τα κεράσια. Κάτι που είναι αδιανόητο. Ενώ εμεί είχαμε κάνει την κινητοποίηση και είχαμε δώσει το ψήφισμα αυτό πολύ νωρίτερα. Δεν μεταφέρθηκε στον Υπουργό. Γιατί ρε παιδιά, είναι δυνατόν. Δηλαδή είναι πράγματα που είναι. Δεν ξέρω ποιοι είναι οι σύμβουλοι από δίπλα του οποιοδήποτε Υπουργού, ούτε μας αφορά αυτό. Μας ενδιαφέρει να έχουμε να κάνουμε ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν, όχι λόγια, και φαίνεται αυτό τις πράξεις. Δεν είναι δυνατόν εμείς να θέλουμε ένα ψήφισμα και να μην το έχει ο Υπουργός μετά μια εβδομάδα ή 10 μέρες που περάσαμε. Είναι κάποια πράγματα που δεν ξέρω, ελπίζω εσείς από την πλευρά σας να σταθείτε στο ύψος των περιστάσεων, να βοηθήσετε, γιατί ξέρετε τα προβλήματα που έχει. Ιδιαίτερα η υδροκαλλιέργεια. Ιδιαίτερα. Βεβαίως σε όλους τους γενεστρωμένους, αλλά ιδιαίτερα οι υδροκαλλιεργίες. Και άλλα πολλά θα μπορούσα να σα πω στη συνέχεια. Θα είναι και ο κύριος Γεωργαντάς μαζί του, ο υπουργός της Γεωργίας. Θα θέλαμε από την πλευρά σας, αν μπορείτε, να μας κλείσετε ένα ραντεβού. Για να έχουμε άμεση επικοινωνία με τον υπουργό. Θέλει κάποιος άλλος να πει κάτι για να απαντήσω και σε αυτά.